Πάνω στην μπάλα. Πάνω στην μπάλα, Μητσό. Πιο δυνατά, Κιζελή, σούταρε, έλα. Μπράβο. Πάνω στην μπάλα, πάνω στην μπάλα. Σουτ. Κίνηση Σούλη μπροστά. Πάσα. Κούκκις πιο γρήγορα. Μπράβο Νίκο, γκολ είναι. Μπράβο. Αυτό είναι, μπράβο. Έτσι. Μπράβο. Δώσε την μπάλα, βρε. Σούταρε. Παναγιώτη. Παναγιώτη, λίγο σοβαρά και εσύ τώρα. Μόνος σου θα πας. Πάμε. Νίκο, εκεί που είπα τώρα, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Ανοίξου, Μιχάλη. Πάσα, ρε. Νίκο, όχι εσύ εκεί. Μπράβο, Βάλει έλα μπάλα Σταυρό. μπροστά Κοντά, σου. Σταύρο, δεν περνάει. Μπράβο, Κοντά. πάσα, ρε. Μπράβο. Όχι ρε! Κίνηση Σούλη. Έλα εσύ Μαραγκός, εσύ. Γρήγορα. Ήρεμα, με πουλάς. Τι έχω πει. Τι. Ανέβασε το σου. Πάμε. Ο Νικολής το κάνει. Κούκκι, ανέβα. Νίκο, Νίκο, κοντά, έλα. Κοντά, Μαραγκός, ξύπνα. Κοιμάσαι. Λάγια, Νικολής, Κούκκις, Κιζελής, έλα. Κούκκις, Κιζελής. Αυτό είναι. Μπράβο. Αυτό είναι. Πιο δυνατά, Βαγγέλη! Μπράβο Σταύρο, έλα Κιζελής, πάμε εσύ. Αυτό είναι. Βαγγέλη, την μπάλα μέσα στο γήπεδο. Έλα, Μίτσο. Κιζελής μπροστά η μπάλα πάει. Μαραγκός, έλα, ξύπνα! Μπροστά Κιζελής, μπροστά. Μπράβο, πάμε Κιζελής. Αυτό είναι, πάμε Γιώργο. Δημήτρη, μάρκαρες με λάθος τρόπο. Πάμε. Γρήγορα, μπράβο. Σουτ, Νίκο. Καλό, μπράβο, αυτό είναι. Προς το τέρμα, Γιώργο. Εσύ. Νικολή, κοντά στον παίξου, κοντά. Νίκο, ήρεμα, κοντρόλαρε εκεί. Στην μπάλα, Σταύρο, δυνατά. Έλα. Μαραγκός. Νικολής, δεν γυρίζει, κοντά, εσύ τον κόβεις. Κοντά, μπράβο, πάλι. Ήρεμα, βλέπεις. Ανέβα, Κιζελής, κάτε μέσα, Μπράβο. έλα. Έλα Κιζελή, Νικολής, εκεί. Ήρεμα, Κιζελής, ήρεμα, Νίκο, μπες, Κιζελής, ήρεμα. Νίκο, Κοιτά μη μπάλα. Νίκο, φύγε, μπες. Νικολής, Μην βιάζεσαι Νικολής. Κιζελή. Μείνε. Κάνει πίσω τώρα. Μαραγκός, έξω από την περιοχή. Εκεί περίμενε. Σταύρο, ανέβα, Βαγγέλη, ανέβα λίγο. Δυνατά, Νίκο. Ο Σταύρος στον παίκτη. Βαγγέλη, ανέβα. Έξω από την περιοχή. Γεια σου. Δυνατά Νίκο. Βαγγέλη, ανέβα. Έλα, δικιά σου είναι Παναγιώτη. Ήρεμα. Βάλε το σώμα σου μπροστά. Πιο δυνατά, Παναγιώτη, έλα. Δεν επιτρέπεται. Ήρεμα. Σταύρο, ήρεμα. Ήρεμα, Σταύρο. Σταύρο. Ήρεμα. Νικόλα, προσπαθείς να το μαρκάρισες τώρα. Μην πας κοντά. Να φύγει, Νικολής, να φύγει με τη μία. Πάμε Γιάννη, δικιά σου την μπάλα. Δικιά σου την μπάλα, πάμε. Μπράβο, έλα, Σταύρο, φύγε μπροστά Παναγιώτη. Δώστε και φύγε ρε. Παναγιώτη, την αφήνεις στο Σταύρο και φεύγει να σου κάνει πάσα. Λάγια, Σταύρο. Παναγιώτη, κοίτα με. Του δίνεις τη Σταύρο και φεύγεις μπροστά. Δώστε ρε, σιγουρεύτε την μπάλα ρε. Έλα, φύγε. Παναγιώτη, κοίτα. Δίνεις τη Σταύρο για να βγάλει μπροστά να φύγει. Ταχύτητα έχουμε και πάμε πέρα. Σταύρο, καθίστε όλοι κάτω. Στο 9 τώρα και σε μπράβο. Έχετε όλοι, Νίκο, εσύ εκεί. Φεύγει, Μαραγκός. Στην περιοχή, όχι ο Βαγγέλης στο ψηλό. Γιάννη και το κεφάλι βάζουμε, να φύγει η μπάλα.
Έλα Γιώργο! Μπράβο, ήρεμα, ήρεμα, Βαγγέλης, ήρεμα. Βαγγέλης. Παίξεις εδώ και ο Κάλας θα πάει απέναντι. Μπροστά η μπάλα, Βαγγέλη, Κούτσι. 2 χρόνια το Αυτό είναι. Πάλι ο Βαγγέλης, Διαλλαγή. ήρεμα, Βαγγέλη, ήρεμα. Μπελισσάριε! Όπα, λίγο κορδόνι. Τσαλά! Πήγαινε απέναντι εσύ. Βαγγέλη, ήρεμα. Με το 8, Μπροστά η μπάλα. Εδώ, το 8, Μπράβο. Μπράβο, Κουκί, έλα. Νίκο, μη βιάζεσαι, μη βιάζεσαι. Γύρνα στον παίχτη σου, γρήγορα, κοντά, κοντά. Βαγγελάκη, Παίχτες όλοι, Κουκκις μπάλα, μαραγκώσε παίχτη, έλα. Σταύρο, τι κάνεις εδώ, προς τα μέσα πήγαινε. Σταύρο, μέσα. Μπράβο, Νίκο. Μπράβο, Νικολής. έλα. Παίξε, κάνε κίνηση σουλή. Παίχτες, Παίξε, Νικολής. κάνε Πίσω σου Άντε, τώρα, Μιχάλη, μπράβο. ξύπνα. Εκεί, βοηθάς. Πάμε Γιώργο, έλα Γιώργο, έλα. Γιζελής, Σταύρο έξω. Μπράβο, Σταύρο, Βαγγέλη. Σταύρο, έξω. Το Νικολή. Ήρεμα, Βαγγέλη, ήρεμα. Πιο δυνατά, Βαγγέλη, έλα. Πήγαινε, Κιζελής, πήγαινε. Κοντά. Πίεσε Μαραγκός. Πάμε, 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 Κιζελής, έλα, Παντελή. Μπράβο. Μπράβο Παναγιώτη, μπράβο! Πήγες. Ήρεμα, ήρεμα, Κιζελής, ήρεμα. Σταύρο. Μπράβο Γιάννη. Σταύρος. Κιζελής ή τα μπάλα. Νικολής εκεί, Μπροστά, Κιζελής. Πιο δυνατά, Σταύρο, το πόδι, έλα. Τεχνικό! Μπράβο, αγόρι μου. Πάμε, Γιάννη. Μπράβο. Θα φύγει, Βαγγέλη. Μπράβο, Νίκο, μπράβο. Αγαθής. Βαγγέλη, ανέβα με τον Νικολή, Βαγγέλη. Τον Νίκο. Είναι με το σταμάτη, κάθονται στο τέρμα. Νίκο. Πρέπει να είναι εκεί κάτω. Πάμε, Νικολής, εκεί εσύ. Να το πιάνει την μπάλα τώρα. Εκεί, Νικολής. Πίσω, μην ανέβεις. Βαγγέλη, ανέβα έξω από την περιοχή. Για σουτ. Μαραγκός, έτοιμο Δίπλα για από το σουτ. σταμάτη είναι. Μαραγκός, έξω από την περιοχή. Κούκκις, τι έχω πει. Έλα! Εσύ, Βαγγέλη, εσύ, Νίκο. Τελειώνει, Μαραγκός, έλα, έλα. Πάμε, Μαραγκός, την μπάλα, έλα, γρήγορα. Δημήτρη εδώ! Γιάννη γιατί? Ωραία, ήρεμα, ήρεμα. Κοίτα την μπάλα. Κούκκι, ζήτα, Κούκκι. Μπροστά, Βαγγέλη, μπράβο. Κοντρόλα, ρε Γιώργο. Πάρτι, Κιζελή, φύγε. Ήρεμα, Νίκο, εσύ, Καράπας. Ήρεμα, Νίκο. Νικολής, εκεί δεν φεύγεις. Στο τέρμα, Νίκο, χαμηλά. Μαραγκός, πες. Βαγγέλη, εκεί. Και εσύ λίγο μπροστά. Νίκο, Νίκο. Το τέρμα, Βασίλη. Τέρμα, χαμηλά. Κοντά στον Νικόλα. Κοντά στον Το Νικόλα. τέρμα, Σταύρο. Βασίλη. Κούκκι, στο κέντρο! στο τέρμα. Σουτ, Βαγγέλη, σουτ. Μπράβο, πάλι. Αυτό είναι. Γύρνα, Κούκκι, Κιζελής, γύρνα, γρήγορα. Πάμε, Γιάννη, γερά. Πιάσουμε πουλά. Πιάστη. Μπράβο. Μπράβο Νίκο! Μπράβο, Νικολής. Κοντρόλα, ρε Κιζελής, άστη.
Κιζελής, γύρνα. Γιάννη, πρόσεχε πίσω. 2. Το παίκτη σου, Νίκο, Νίκο, το παίκτη σου, τίποτα άλλο. Το παίκτη σου, τίποτα άλλο, Νίκο. Μπράβο, Σταύρο, πάμε. Δικιά μας είναι, άστη να βγει. Δικιά μας είναι, έλα, Σταύρο, ήρεμα. Νίκο, τίποτα άλλο, το παίκτη σου. Μπράβο, Νίκο, αυτό είναι, να τελειώσει. Ναι. Πήγε ρε Κούκι στην μπάλα! Γύρνα Νικολής, παίχτη, Νίκο, παίχτη, έλα από πίσω, Νίκο, γρήγορα! Γρήγορα! Παίχτη, Σταύρο, εκεί κάτσε. Κιζελής, μπάλα κοιτάστε. Και Σταύρο, σωστά. Στην μπάλα, Σταύρο. Παραγκός, έλα! Όχι. Μπράβο ρε Νικόλα, μπράβο! Μπράβο, Νίκο. Μπράβο, Νίκο. Τι κάνεις? Παίχτες να πάρουμε τώρα. Παίχτες όλοι, Νίκο, παίχτες, Νικολής. Παίχτες. Όλοι. Μεθουλιάς, τι έχω πει? Να πας εσύ να πιάσεις την μπάλα. Κάτσε στο τέρμα σου. Παιδιά, δεν έχω ξαναδεί το Γιάννη. Πρώτη φορά συμβαίνει αυτό. Παίχτες, Μελίσσα, μας πίσω. Μίλησε. Η μπάλα. Μεθουλιάς, δεν ξέρω αν πας να πιάσεις την μπάλα. Έλα Γιωργάκη, πισάτο. Παίχτη, Κούκι, όλοι, έλα Μαραγκός. Σε παίχτη από πίσω, πάμε. Νίκο, κοντά, πάσανε, Κιζελής. Κοντά το παίχτη, από πίσω. Νικολής. Γιάννη! Παίχτη. Νίκο, πιο μέσα. Μια χαρά είναι, άστο, δεν το θέλει τίποτα. Άστη είναι έξω, άστη. Ήρεμα, ξεκουραζόμαστε. Άκου άλλος, κατακολλήτως, ήρεμα. Στο Μαρακό. Ήρεμα, Σταύρο. Κιζελής. Πήγε από εκεί. Πίσω πάρτονε. Μπράβο. Μπράβο Σταύρο. Την μπάλα, Γιάννη. Μπράβο. Νίκο, κοντά, δεν τον Εκεί Γιάννη, προσέχει, είναι μόνος του Γιάννη από εκεί. Το νου σας από εκεί, μόνος του. Πιο πίσω, Σταύρο, παίχτη. Έλα Παντελή. Ξυπνάτε. Τι να πεις. Έλεος. Εμένα κάθε μέρα το παθαίνω, Γιώργης, από το τραυματία. Το κρατάει εκεί για ορίστε. Το βλέπεις. Άντε τρέξεις εσύ τόση ώρα και άμα δεν σε πιάσει εδώ. Το λίγο μου άρεσε. Βάλτε μου μέσα την μπλούζα. Άντε. Νικολή. Άγρεψε το αφεντικό. Γιατί άγρεψε, έτσι πρέπει να είναι αφεντικό. Παίρνουν όλοι κορδόνια. Και εσύ δεν αγγεύεις κάτω στη δουλειά. Ας τα σάπια τώρα. Άμα πρέπει. Παίχτες όλοι. Ακριβώς θέλουν να ξυπνάνε τα αίματα. Μπάλα, αυτό είναι. Μπράβο. Γεια σου Κιζελής, δεν χαζεύουμε. Κράτα μπάλα τώρα. Έτσι. Ήρεμα. Νίκος το κάνει, ήρεμα. Ήρεμα, Κιζελής, φύγε. Νίκος το κάνει. Ήρεμα. Γιώργος! Μπράβο. Έλα, Κούκι, κοντρόλα ρε! Να φύγει Βαγγέλη, πλάγια! Γύρνα, Μαραγκός, γρήγορα, έλα! Έλα Δημητρή, κοιμάσαι. Τη γραμμή. Νίκο, το παίχτη σου! Νίκο, το παίχτη σου, έλα! Από πίσω, Κιζελής! Πάμε Μάλιο, εσύ κάνεις. Νικολή, παίχτη! Βέγκουλας, πρόσεχε! Τον έδαγε το παπά. Νίκο, βγαίνεις, καθαρίζεις, Νίκο! Νίκο, κοντά! Κάνε πίσω βήματα, Κλάουδιος. Πάμε Μιχάλη. Ήρεμα, Βέγκουλας, ήρεμα! Να ανέβουνε! Βαγγέλης! Κούκι, ζήτα, ανοίξου! Μπράβο, Βαγγέλη! Αυτό είναι! Πέφτει, Νίκο, πέφτει, Νίκο! Πέφτει, Νικολής! Μπράβο, Νίκο, πάλι! Ήρεμα, Βέγκουλας! Ήρεμα!
ήρεμα, πολύ, ήρεμα. Έλα, Κιζελή, στο παιχνίδι. Ο αδερφός τα έχει δώσει όλα. Είναι τέλειο. Την μπάλα. Από δεν το έδωσες και εσύ πρώτα. Μπράβο, έτσι, πάμε, βγαίνουμε, πάμε Γιώργο, πάμε, πάμε. Πάμε. Βαγγέλη, στο κέντρο, Βαγγέλη! Βαγγέλη, Κούτσης μπροστά. Μαραγκός, φύγε από εκεί, μπες στο κέντρο, φύγε. Φύγε Μαραγκός από εκεί. Μετά από μας, φύγατε. Η αλλαγή, ρεφ. Γιώργο, έλα. Τρεις έφυγε αυτή. Εντάξει. Αχ, και είχε εκείνο το μικρό μαύρο σωποστή. Το είχες στην αρχή. Βαγγέλη, πέφτει από πίσω γρήγορα. Πέφτει, Νικό, κοντά, Καράπα. Κοντά. Το παίχτη. Σταυρό. Τι κάνεις εκεί, ανέβα με τους άλλους. Μπράβο, Σταύρο. Μπράβο, Μπράβο Νίκο! ήρεμα, με μιλάς. Νικολή, εσύ το κάνεις. Νικολής, Κούκι, ανοίξου, έλα, Κιζελής. Άρε, Νικολή, άρε. Πιο καλά, Νικολής. Κιζελής, κάτε μέσα, εσύ είσαι άχρηστος, εκεί στο 10 πήγε. Στο 10, γρήγορα. Παίχτη, Βαγγέλη, κοντά. Παίχτη. Μπράβο, Βαγγέλη, ήρεμα, Βαγγέλη, ήρεμα. Αφήστε την μπάλα, είπα εγώ να αφήσετε την μπάλα. Πήγαινε Σταύρο, πάμε, πάνω Σταύρο, έτσι. Έλα Νικολής, εσύ. Έλα Γιάννη! Μπράβο με δουλειά. Ήρεμα.